που είχαμε βάλει την αποκεντρωμένη διοίκηση επιτεύχθη. Δεύτερος στόχος μας είναι το μεγάλο μπλόκο στο Γιόφυρο. Λέγομαι Ψαράκης, είμαι από το Σοκαρά, αγρότης. Έχω να καταγγείλω ότι οι οασμοί μας επέσει τόμπολα. Είναι άνθρωποι της κυβέρνησης. Μη φύγετε από ΠΑΕ. Κάστε όλοι. Ήρεμα. Ήρεμα. Αν δεν κάτσετε εδώ πέρα να παλέψουμε, είναι όλοι πουλημένοι. Καλούμε όλο το Ηράκλειο να κλείσουμε τράπεζες! Τράπεζες να κλείσουμε! Εφορία και πολιτικά γραφεία! Και σηκωθείτε! Μην τους αφήνετε να κάνουν ό,τι θένε! Μην τους αφήνετε να πουλούνε τον αγώνα μας! Τα σπίτια μας! Κάστε εδώ! Να μην φύγει κανένας! Θα πάμε στις τράπεζες! Θα πάμε στην εφορία και θα πάμε και στα πολιτικά γραφεία! Έτσι αφού είμαστε, που ήταν ο Δημήτρης τον Ήφυγε, είμαστε, έχουμε μιλήσει.